Γκολ, γκολ, γκολάρα! Γκολ, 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 Γιασμίν, γκολ! Γιατί μην κάνεις έτσι? Πώς να μην κάνω έτσι, Γιασμίν? Πάει τόσος καιρός που περιμένω να μου πεις το ναι. Σ' αγαπώ, είναι ότι πιο ωραίο μου έτυχε στη ζωή μου. Πες το μου πάλι, γιατί δεν μπορώ να το πιστέψω. Πες μου το πάλι. Θέλω να γίνω το κορίτσι σου. Χαζέ. Ναι, χαζός, αλλά εξαιτίας σου. Εξαιτίας μου? Ναι. Από τότε που σε γνώρισα δεν έχω πάψει να σε σκέφτομαι, Γιασμίν. Πέρασα τόσο καιρό σκεφτόμενος εσένα. Και ξέρεις κάτι? Είμαι πολύ χαρούμενος. Κι εγώ είμαι πολύ χαρούμενη. Για δύο πράγματα. Τι πράγματα? Λοιπόν, ένα, γιατί τα φτιάξαμε. Σ' αγαπάω. Ναι, εντάξει. Και τι άλλο? Και το άλλο, γιατί δεν θα πρέπει πια να σε ακούω να μου λες δώσε μου σημασία, δεν αντέχω άλλο. Ναι, αλλά τώρα θα σου λέω δώσε μου ένα φίλι, δεν αντέχω άλλο. Εντάξει. Κύριε Βίκτορ, μήπως είναι το κοριτσάκι μου, δεν είναι αλήθεια. Πρέπει να ονειρεύομαι εγώ. Μάλλον το φαΐ που έφαγα μου έπεσε βαρύ, ναι. Το κοριτσάκι μου. Δεν ξανασηκώνομαι ποτέ πια. Κύριε Τόνι! Κύριε Τόνι! Όλε όλα, όλε όλα, όλε όλα. Όλε όλα, όλε όλα, όλε όλα. Αν συναντήσει ζωρό μου, σου πω αγκαλιά να φτιάχνει ομάδα σ' αυτή τη γειτονιά. Είμαστε εμείς οι πρώτοι. Φωνές αν ακούσεις και πιο δυνατό μαζί σε αγώνα στο γήπεδο αυτό. Είμαστε εμείς οι πρώτοι. Είμαστε οι πρώτοι. Είμαστε αδέρφια. Είμαστε πάντα μια αγκαλιά. Όλε όλα είμαστε ατρόμητοι. Και η φιλία θέλουμε πάντα λανικά. Όλε όλα, όλε όλα, όλε όλα. Ατρόμητοι. Όλε όλα, όλε όλα, όλε όλα. Αν συναντήσεις δρόμο, σου αγκαλιά να φτιάχνει ομάδα σ' αυτή τη γειτονιά. Είμαστε εμείς οι πρώτοι. Φωνές αν ακούσεις και πιο δυνατό μαζί σε αγώνα στο γήπεδο αυτό. Είμαστε εμείς οι πρώτοι. Είμαστε οι πρώτοι. Είμαστε αδέρφια. Είμαστε πάντα μια αγκαλιά. Όλε όλα είμαστε ατρόμητοι. Και η φιλία θέλουμε πάντα λανικά. Όλε όλα, όλε όλα, όλε όλα. Ατρόμητοι. Όλε όλα, όλε όλα, όλε όλα. Στάσου, στάσου. Όχι, δεν σταματάω, όχι. Μα τι λες τώρα? Λέω πως είσαι ψεύτης, γιατί ο Λίτο δεν σε χτύπησε, είμαι σίγουρη. Και εσύ πώς το ξέρεις? Γιατί το ξέρω. Γιατί ο Λίτο δεν είναι ικανός να το κάνει, γι' αυτό το ξέρω. Ναι, βέβαια, ναι. Επιπλέον γιατί τον άκουσα. Τον άκουσα όταν ήταν... Εντάξει, δεν πειράζει πώς και πότε. Έχω βαρεθεί τα ψέματα, βαρέθηκα. Ήταν ή δεν ήταν ο Λίτο? Εντάξει, δεν ήταν ο Λίτο, όχι. Α, γιατί είπες ψέματα, Άλαν? Γιατί είσαι ψεύτης, νομίζεις ότι εγώ είμαι ηλίθια? Όχι, στάσου. Δεν είμαι ποτέ, ούτε θα σου έλεγα ποτέ ψέματα, αγάπη μου, σοβαρά στάσου. Κατάλαβες λάθος. Γιατί δεν σου είπα ποτέ πως ήταν ο Λίτο προσωπικά. Ποτέ. Συγγνώμη, τι θες να μου πεις? Θέλω να πω πως ο φίλος είναι αρκετά δειλός για να έρθει να με χτυπήσει στα ίσια. Έστειλε δύο τύπους, με χτύπησαν, κατέβηκαν από το ταξί και με χτύπησαν και μου είπαν πως είναι εκ μέρους του Λίτο. Και κοίτα πως με έκαναν. Δηλαδή μου λες ότι ο Λίτο είναι μαφιόζος? Πες το πως θέλεις, αυτή είναι η αλήθεια. Ναι. Αλλά εντάξει, περίφημη. Αν δεν με πιστεύεις, εντάξει. Φεύγω, χαίρετε. Όχι, στάσου, περίμενε. Αγάπη μου, κοίτα, πόσο καιρό γνωριζόμαστε. Από πότε είμαστε μαζί, σου είπα ψέματα ποτέ? Είσαι το πιο σημαντικό που έχω στη ζωή μου, Βάλε, αλήθεια. Τι δεν σου έλεγα ψέματα ποτέ.
Αλλά εντάξει, αν θέλεις να πιστέψεις το Λίτο, περίφημα πίστεψέ τον. Ξέχασε εμένα, ξέχασε το γάμο μας, ξέχασε τα όλα. Έναν μόνο. Μην προσπαθήσεις να ξεχάσω εγώ εσένα, Περίμενε. Συγχώρεσέ με. Κατάλαβε με, είμαι πολύ μπερδεμένη με όλα αυτά. Όχι, δεν είσαι μπερδεμένη. Αυτός που σε μπερδεύει είναι ο Λίτο, είναι... Κοίτα με λίγα στα μάτια, κοίτα με. Δεν πιστεύεσαι? Ναι. Πίστεψέ με τότε, ο Λίτο είναι ένα κάφραμα, αγάπη μου. Αλήθεια. Έλα. Αχ, μαμά, πάψε να με ζαλίζεις, άντε. Κοίτα Φιλίππε, δεν θα το συζητήσω άλλο αυτό. Στο γάμο αυτό εσύ θα πας με κοστούμι και τελείωσε, κατάλαβες? Ναι, αλλά με τι κοστούμι? Πώς με τι κοστούμι? Με το κοστούμι της ορκομοσίας. Το κοστούμι της ορκομοσίας, μαμά, πώς θα κάνουμε αυτό? Ποιο είναι το πρόβλημα, Φελίππε? Στο πήρα μεγάλο για να το έχεις πάρα πολύ καιρό, εντάξει? Μεγάλο! Μα είναι μέχρι εδώ, μαμά, μέχρι εδώ. Θυμάσαι τη μέρα της ορκομοσίας που έμοιαζα σαν τρελός με βερμούδα? Με βερμούδα? Ωραία, για αυτή την εποχή του καλοκαιριού μου αρέσει πολύ η βερμούδα. Αχ, μαμά, θα μοιάζω σαν ηλίθιος που δείχνει τις τρίχες από τις γάμπες. Πήγαινε και κλείσει το δωμάτιό σου αμέσως εκεί. Δεν έχει μπαμπαμπά. Και δεν θα βγεις για καιρό το δωμάτιό σου, άντε. Άντρα μου, τι έγινε? Τι έγινε με ρωτάς? Μου έριξαν μια μαχαιριά εδώ στο στήθος, αυτό έγινε. Θεέ μου, πού? Άσε με να κοιτάξω, πού άντρα μου, πού? Για σχημαλόγου κοκκίτα. Είδες που πήγαινα στη λέσχη, έτσι. Με τη χαρά που με χαρακτηρίζει ψάχνοντας για τον άμυαλο. Και τι βλέπω? Τι βλέπω? Τι βλέπω? Το κοριτσάκι μου να φυγέται με αυτό το χέντι. Τι είπες? Αχ, όπως το άκουσες. Η κόρη σου. Γιατί εσύ τη μεγάλωσες έτσι. Η κόρη σου. Το έφτιαξε με το χέντι. Μπράβο! Χαρούλα μου! Γέλια, ετοιμάστε τις γιορτές για το μεγάλο τελικό με πολύ σαμπάνια. Και σοκολάτα επίσης. Γυναίκες για όλους, ναι μωρό μου, και πολλά πυροτεχνήματα. Συμφωνιάντες μεγάλοι πρωταθλητές και οι ατρόμητοι κομματάκα. Θέλει πολύ αρχηγέ γι' αυτό. Πρέπει να κερδίσουμε τον αγώνα πρώτα, μην το ξεχνάς. Γιατί δεν καθόμαστε αύριο να εξασκηθούμε στα πέναλτι? Δεν είναι ανάγκη, τέλειωσε. Πρόσεχε, το πρωτάθλημα μπορεί να καταλήξει εκεί. Έχει δίκιο, άλλωστε εγώ είμαι για τα πέναλτι. Σου Ναι. τόσο καλά όπως ο Αβέχα Μορένο. Ποιος είναι αυτός? Ο Φόρτης Ατλάντα, αρχηγέ, δεν τον γνωρίζει? Μα τι, υπάρχει Ατλάντα? Φυσικά, εγώ είμαι από την Ατλάντα. Να πάρει, Θεέ μου, συγχώραμε. Έτσι είναι, εγώ είμαι ειδικός σε αυτά. Ωραία. Έτσι δεν είναι, Τι αγάπη μ' μου? αγγίζεις, βλάκα! Ωχ, με σκότωσε. Σκάσε, βλαμένε. Ωραία, δώσε την ευκαιρία. Έτσι κι άλλο, πιο δυνατά. Μην ξαναγγίξεις, κατάλαβες? Δώσ' του. Άκουσες τι σου είπα. Μακριά. Εμένα το λες? Όχι, στη γιαγιά μου. Σε ποιον να το πω? Δεν αγγίζει κανείς το χέρι της ανιψιάς μου, εντάξει? Α, τέλειωσες τώρα. Θα σου σπάσω τα μούτρα. Πάψε βλαμμένε, χαζές σηκούνι, ηλίθιε. Τάισον, σε παρακαλώ καλέ μου. Μα δεν είναι. Εντάξει, αλλά να πιάνεις το χέρι μονάχα, το χέρι, έτσι. Α, ήρθε και η άλλη, γιατί δεν τη διώχνουμε? Έχεις εσύ και είσαι τόσο Ναι, γιατί είσαι χαρούμενη? τόσο χαρούμενη, Ειρηνίτα? Γιατί ο Χέντι τα έφτιαξε επιτέλους με τη Γιασμίν. Ναι, Νάτι, αν και δεν σ' αρέσει. Όχι, μικρή, καμία σχέση. Άλλωστε είναι μια πολύ καλή είδηση. Έτσι δεν είναι, μπαμπάκα? Ναι, μια πολύ μεγάλη είδηση. Τώρα τον έχουμε πιο πολύ του χεριού μας. Κύριε Βικτόρ, μπορώ να μάθω τις καρόνεις? Τι κάνω εδώ, τα ρουσίτα? Ναι. Την εφεύρεση του αιώνα κάνω εδώ. Αυτό το πλυντήριο, έτσι όπως το βλέπεις, θα βγάζει τα ρούχα πλημμένα στεγνά, σιδερωμένα και αν το επιθυμείς το κάνουν να στα φοράει και να κουμπώνει και τα κουμπιά. Α, αυτό το έχουμε σπίτι. Πλένει, στεγνώνει, σιδερώνει, κουμπώνει τα κουμπιά και αν θέλει σου τα ράβει. Ποιος είναι? Η μαμά μου, η μαμά δασκάλα. Έλα εδώ, έλα. Ναι. Γεια σου, ομορφούλα. Γεια. Τι ωραία μαλλιά που έχεις. Α, βάλε, μη μου πεις πως είναι έτοιμα πια το νησιτό φόρεμα. Πολύ ωραίο και μου πάει. Μα εσύ είσαι πιο ωραία. Εσύ είσαι μια κουκλίτσα. Να σου ζητήσω μια χάρη που να το φτιάξεις? Μα και βέβαια. Ευχαριστώ. Τι κάνει εκεί ο κύριος Βίκτορ? Α, είναι ένα δώρο για σένα, αλλά μην λες τίποτα γιατί είναι μυστικό. Α, τι ωραία. Κοίτα, αυτό το Σάββατο
θα κερδίσουμε οπωσδήποτε. Είμαι σίγουρη. Και Δημήτρα πρέπει να κερδίσουμε. Υπερβολική. Χτύπησε το κουδούνι. Άσε, μη σηκώνεστε. Ευτυχώς που μου άνοιξες εσύ. Τι τρέχει τέτοια ώρα? Τι τέτοια ώρα και τέτοια ώρα. Ήρθα να σου ζητήσω μια χάρη και πρέπει να μου την κάνεις, δεν μπορείς να μου την αρνηθείς. Δεν ξέρω αν με κατάλαβες. Θέλω να γυρίσει ο Χέντι. Δεν το ξέρεις, κύριε Τόνι. Ο Χέντι είναι στους ατρόμητους. Μα τι έτροποι τους λες τώρα. Εγώ θέλω να γυρίσει στους φωνιάδες. Δεν ξέρω αν κατάλαβες. Σιγά, μήπως είσαι τρελός? Όχι, εγώ δεν είμαι τρελός. Ξέρεις τι με έκανε αυτός ο μικρός. Αυτός ο μικρός είναι κακούργος. Πώς τι? Μα τι Τι έγινε? έγινε? Μου φίλησε τη Γιασμίν. Έδωσε να φιλεί στο κοριτσάκι μου αυτός ο ξεδιάτροπος. Κάνεις έτσι? Ναι, κοίτα μικρέ. Συγγνώμη, υπερβάλλεις τώρα. Ο είπα έχει δίκιο. Πολύ το αν δεν σε πειράζει. Κόφτο. Άσε τις βλακίες, κύριε Τόνι. Μα τι λες μικρέ, τι λες τι μου λέει αυτός ο μικρός. κοίτα. Είναι που δεν είναι η κόρη σας, δεν είναι η κόρη σας Μα δεν είναι σοβαρό αυτό, μεγάλε. Κάτι τέτοιο. Δεν είναι καλό να πηγαίνουμε κόντρα στα παιδιά. Είναι φυσιολογικό. Δηλαδή τα έχουν φτιάξει. Ναι, καταέχουνε, ναι. Τα έχουν φτιάξει. Ναι, αλλά εγώ δεν ήθελα να μου τη φιλήσει αυτό. Ωραία, εντάξει, ξέρω ότι είναι μικρή. Αλλά αφού τα έχουν φτιάξει. Μα τι μικρή, έχει μεγαλώσει πια. Αλλά. Μα τι λέει αυτός τώρα, μα τι γίνεται, βλέπεις πολλές σειρές τηλεόραση εσύ, έχασες το μυαλό σου έτσι. Σιγά. Είστε όλοι ξετσίποτα. Σταμάτα λιγάκι. Μήπως ο Φελίπε δεν τα έχει με τη Φλωρέντσια, Α, γι' αυτό δεν λες τίποτα. Δεν λέω τίποτα γιατί είναι διαφορετικό. Είναι διαφορετικό γιατί ο Φελίπ είναι αγόρι και το αγόρι είναι διαφορετικό. Είσαι κεφαλοκράτη. Ωραία. Τόνι, ξέρω ότι είναι δύσκολο για έναν πατέρα να δει την κόρη του να μεγαλώνει. Και ειδικά να καταλάβει ότι μπορεί να κοιτάξει άλλον άντρα που δεν είναι ο μπαμπάς της. Ναι. Δεν κάνεις έτσι, δεν ωφελίζει τίποτα. Γιατί δεν μιλάς μαζί της? Άκουσέ την, καταλαβέ την. Μέκα. Τι? Τη φίλησε, κατάλαβες τι σου λέω. Ναι, καταλαβαίνω. Φίλησε. Μα τι κακό έχει ένα φίλι, τίποτα. Αυτή πρέπει να είναι η πιο ευτυχισμένη μέρα της ζωής της. Αυτό το φίλι δεν θα το ξεχάσει ποτέ. Κατάλαβες? Ναι. Πρέπει να μοιραστείς την ευτυχία της, να τη χαρείς μαζί της. Αυτό θα πει καλός πατέρας. Ο πατέρας που μπορεί να μοιραστεί, που μπορεί να το χαρεί, που μπορεί να τον εμπιστευτεί, να τον υπολογίζει για πάντα. Τι θέλεις να πεις Μέκα με αυτό? Τι? Ότι είναι κακός πατέρας? Αχ, όχι. Θέλω να πω να μην πεις μόνη σαν μουλάρι και να ανοίξεις την καρδιά σου, να την καταλάβεις. Την αγαπάς πολύ? Τι με ρωτάς? Ξέρεις τι είναι για μένα? Η Γιασμίν για μένα είναι όλα η ζωή μου. Είναι ο ήλιος μου, για αυτή ζω εγώ. Είναι η ζωή μου, δεν ξέρω αν... είναι η Εντάξει, ψυχή το μου. ξέρω. Σεβάσου την τότε. Εμπιστέψου την. Άκουσέ με, Τόνι. Εμπιστέψου την. Βίκτορ, το δείπνο. Έρχομαι γυναίκα, έρχομαι. Αρχίζεις εσύ να τελειώσω. Εντάξει. Α, βάλε, έμαθες για το Χέντι? Ναι, κάτι άκουσα. Ξαναγύρισες στους ατρόμητους, Και είμαι πολύ χαρούμενος γι' αυτό. Έλα, Χέντι, πέθεις και το άλλο. Τα έφτιαξε με τη Γιασμίν. Επιτέλους, καιρός ήταν να τα φτιάξετε. Λοιπόν, μιλώντας γι' αυτό, έχεις πάρει ήδη τον ηφικό φόρεμα? Ναι. Και? Ωραία, λοιπόν, άντε φέτο να το δούμε. Έλα. Όχι, αυτό είναι γρουσουζιά. Και βέβαια, άλλωστε θα σας το δείξω στην εκκλησία, είναι έκπληξη. Α, επί τη ευκαιρία, αν το θελήσεις, το έβαλα πάνω στην τουλάπα για να μην το δει κανένας. Εντάξει, μην το λες, κυρία Αντζέλικα. Χέντι, τουλάχιστον μάθαμε που είναι τον ηφικό. Σιγά μη σ' ακούσω. Φελίπε, τι θέλεις για επιδόρπιο, καλέ μου? Αυτό εδώ. Και εσύ, Γιασμίν, τι θέλεις, αγάπη μου, τι θέλεις? Εγώ θέλω ένα μήλο. Α, πολύ ωραία. Και εμένα, κόρη της Άνοιξης, δεν θα με ρωτήσεις? Παιδιά, μήπως ακούσετε καμιά φωνή εσείς? Α, μου φάνηκε σαν... το βρήκα. Πρέπει να είναι ο άνθρωπος των σπηλαίων. Πάψε πια, άνθρωπε τα σπηλαίων. Εμένα μου τα λες αυτά, όχι σε μένα καλή μου, έτσι. Κάνε μου τη χάρη. Και σου ζητάω κι άλλη μια χάρη. Μπορείς να με αφήσεις μόνο με το κοριτσάκι μου? Ωραία. Εντάξει, θα σε αφήσουμε μόνο. Ένα πράγμα σου λέω, άντρα μου, έτσι. Αν απαγορέψεις τη Γιασμίν να δει το Χέντι ξανά, δεν θα με δεις ποτέ πια στη ζωή σου. Έλα, Φελίπε, πάμε να το σειράμε. Λες και είναι αλήθεια. Άκουσε ένα πράγμα, κοριτσάκι μου. Θέλεις να τα φτιάξεις μαζί του? Φτιάξ' τα μαζί του. Δεν θα στο απαγορέψω. Αλήθεια?
Ναι, αλλά πριν πρέπει να μιλήσουμε πολύ σοβαρά. Δεν ξέρω αν... Τι έφαγες? Α, μέχρι και αυτό τι ρωτάει. Βέβαια. Α, ωραία. Και τι ταινία νοικιάσες? Α, ναι, είναι υπέροχη, την έχω δει. Γιατί δεν μπορώ να δω ταινίες αγάπης? Μα αυτός δεν... Πού θα πει το αγόρι μου, το τηλέφωνο, κλείσε πια, κλείστο. Άφησε τον μπαμπά! Μα τι άφησε τον, πάει μισή ώρα που μιλάει με την τάτη μου, στα Και δείτε. πριν μισή ώρα με τον Μπόκα. Εντάξει, αυτός με πήρε. Και τι, κι αν κάποιος θέλει να επικοινωνήσει μαζί μας, Γουσταβίτο, κόφτω, σε παρακαλώ, κόφτω. Λοιπόν, Τάτη, σε αφήνω γιατί με ζάλισε ο μπαμπάς μου, Και ένα για σένα. Σε αγαπώ. Γεια. Επιτέλους. Σ' αγαπώ, αγάπη μου, σ' αγαπώ, σ' αγαπώ. Σ' αγαπώ. Γιατί πήρε ο Μπόκα, τι ήθελε? Ξέρει που είναι το νηφικό. Ω, αυτό είναι υπέροχο. Αύριο επιχείρηση αρπαγή. Βάζεις όρους? Ναι, και βέβαια, τους όρους που θέλω να βάλω εγώ. Κατάλαβες? Δεν ξέρω αν κατάλαβες. Όρος νούμερο 1. Το 1. Ο Χέντι μπορεί να σε πιάσει από το χέρι, αλλά χωρίς να σε αγγίξει καθόλου. Μπαμπά, πώς θα με πιάσει από το χέρι χωρίς να με αγγίξει? Ναι, μπορεί να σε πιάσει από το χέρι και να μην σε αγγίξει, ναι. Μια φορά το μήνα και παρουσία όλου του κόσμου. Δεν ξέρω αν έχει να σ' αφείς και μη μου κάνεις τέτοια μούτρα. Μη μου κάνεις τέτοια μούτρα γιατί έρχεται όρος νούμερο 2 τώρα. Και όλα αυτά για να μην λέει η μανούλα σου πως είμαι άγριος και άνθρωπος των σπηλαίων όπως λέει αυτή, έτσι. Αυτό είναι το πιο οδυνηρό για μένα, αυτό σου λέω. Ο Χέντι μπορεί να σε φιλήσει. Αλήθεια? Ναι, στο μάγουλο τη μέρα των γενεθλίων σου. Α, μπαμπά. Μπαμπά δεν έχει. Το φιλί, αυτό που λένε φιλί, μπορεί να στο δώσει στην έξοδο της εκκλησίας όταν παντρευτείτε πια, έτσι. Το φιλί και μετά τα 38 σου χρόνια. Δεν ξέρω αν έχει να σε Έλα, αφήσει, σε έτσι. παρακαλώ, άσε εσύ πια τη μικρή. Έλα μικρή μου, έλα στη μαμά σου να σε συμβουλεύσει καλά. Για κοίταξε, αυτό είναι. Ο κακός της υπόθεσης είμαι εγώ, ο κακός τύπος είμαι εγώ τώρα. Όχι μπαμπά, ηρέμησε και κοίτα την καλή πλευρά των πραγμάτων. Η Γιασμίν έχει ανοιχτά μάτια. Και ο Χέντι το ίδιο. Για κοίτα τον ποιητή, ανοιχτά μάτια. Τι σχέση έχει αυτό? Η μαμά σου έχει πράσινα μάτια και εγώ έχω πράσινα μάτια. Τι θέλεις να πεις με αυτό εσύ? Πως κάποια μέρα θα έχεις ένα εγγόνι με ανοιχτά μάτια. Ω, Φελίπε, τι λες τώρα? Δεν πειράζει το χρώμα των ματιών. Μακάρι να έχει υγεία. Να τι λες? Τι λες? Κλείστε το στόμα σας όλοι εδώ, Κάνουν τα ανοιχτά μάτια και με υγεία και όλα τα άλλα. Πού να πάρει η οργή? Γιατί να την ξεβέτα? Σου τραγουδάω με φωνή που τράβει από ρωτάω γι' αυτό. Καλημέρα, καλή και άγια. Α, θα με χαιρετήσεις κι εσύ, έτσι? Νόμιζα πως ήσουν άντρας, ξέρεις. Πώς? Δεν πίστεψα ποτέ πως θα έστελνες άλλους να λύσουν τα προβλήματά σου. Αυτό εννοώ, κατάλαβες? Κοίτα Βαλέρια, δεν ξέρω τι εννοείς εσύ. Α, δεν ξέρεις? Όχι, δεν ξέρω. Εννοώ ότι είσαι ένας μαφιόζος. Τώρα ξέρεις? Είμαι μαφιόζος. Κοίτα, σορτίζομαι Βαλέρια. Σιγά, μη με αγγίζεις. Εντάξει. Εγώ μαφιόζος? Δεν είμαι κανένας μαφιόζος. Είμαι ένας τίμιος και αγνός άνθρωπος, ναι. Αυτή η μικρή είναι τρελή, βαρεμένη. Τι είπε? Πες μου την αλήθεια, Κόκκι. Είναι καλή η μικρούλα? Ποια μικρούλα? Έλα, μην κάνεις το χαχαζό. Ξέρεις καλά τι σου λέω. Γιατί δεν τη φέρεις την έρχη? Ναι, φέρ' την. Όχι, για την ώρα όχι. Κάνω μια φίνα δουλίτσα τώρα. Αν δεν θέλει να τη δείξει, φαντάσου τι είναι. Πάψε χοντρέ. Μπορείτε να λέτε ό,τι θέλετε. Φτάνει, παιδιά, τελείωσε. Αν ο Κόκκι δεν θέλει, πρόβλημά του. Βέβαια. Τώρα πρέπει να σκεφτούμε τι θα κάνουμε να πάρουμε τον νηφικό. Μη σκέφτεστε άλλο, παιδιά. Τα έχω κανονισμένα όλα. Τι έχεις κανονισμένα, Μπόκα? Εντάξει, κανονισμένα και τακτοποιημένα. Το φώτιξα σήμερα το πρωί. Και πού το έχεις κρύψει? Εδώ. Όχι. Μη μου πεις ότι αυτό είναι το νηφικό της, Βάλε. Μπόκα! Αυτός ελικές. Αμάν, πάλι μου χύθηκε μαρκαδόρος. Μα τι
εγώ μια δίψα. Πάρε μια τσιχλόφουσκα. Ευχαριστώ, Κόκκι, έγραψες. Μ' αρέσει η σταγόνα που έχουν μέσα οι τσιχλόφουσκες. Κάνουν τεράστιες φούσκες, κοίτα. Τι κάνεις, θα με γεμίσεις τσίχλες. Εντάξει, αυτό βγαίνει. Ναι, αυτό που δεν βγαίνει είναι ο λεκές που έβαλε ο χοντρός στον ηφικό Και ποιο είναι φόρεμα. το πρόβλημα γι' αυτό, αφού τελικά δεν θα της το δώσουμε πίσω. Δεν ξέρω τι έγινε με το φόρεμα. Θέλησα να βγάλω το λεκέ με χλωρίνη και άνοιξε μια τρύπα. Μην ανησυχείς, δεν είναι το χειρότερο αυτό. Το χειρότερο είναι να παντρευτεί. Ναι, Φελίπε, και να τα φυλάξουμε για την αδερφή σου. Σιγά, μη με δουλεύετε, γιατί δεν είμαι καθόλου ζηλιάρης. Εξάλλου χαίρομαι για το Χέντι, γιατί θα τον γνωρίσω καλύτερα και θα τον προσέχω από πιο κοντά. Λοιπόν, παιδιά, ο Χέντι ενσωματώνεται και πάλι στους Ατρόμητους. Όχι, όχι, δεν χρειάζεται να αλλάξω. Γιατί όχι? Τη φανέλα των Ατρόμητων τη φοράω πάντοτε. Μια στιγμούλα, σιγά. Σιγά. Δεν τη βγάζεις ούτε για να πληθείς. Όχ, όπως λέει και η θεία μου η Ρούνη, αυτό θα μυρίζει σαν ένα γουρούνι. Τι κάνεις εκεί? Πώς τι κάνω εδώ, Μαριλού, δεν βλέπεις? Φτιάχνω ένα πλυντήριο για να το χαρίσω στη Βαλέρια για το γάμο της. Τι ωραία. Ωραία, ένα σούπερ πλυντήριο θα της χαρίσω. Μα δεν το λέω για αυτήν την αηδία. Το λέω για το γάμο της. Καλά, αηδία. Συγγνώμη, όχι πως θέλω να κάνω την Ναι. έξυπνη. Μα ένα πλυντήριο θα της χαρίσει. Και γιατί όχι? Γιατί με τόσα λεφτά που έχει ο Άλαν, τα ρούχα θα τα στέλνω στο πλυντήριο σίγουρα. Καμία σχέση, Μαρίλου, γιατί μια παντρεμένη γυναίκα αν δεν πλένει τα ρούχα δεν είναι παντρεμένη. Ποιος το λέει αυτό? Αυτό το λέει ο μπαμπάς μου όταν δεν έχει λεφτά να στείλει τα ρούχα στο πλυντήριο. Λοιπόν, κορίτσια, φτάνουν τα λόγια. Φτάνουν τα λόγια πια. Ας το δοκιμάσουμε να δούμε αν λειτουργεί. Να δούμε. Τσα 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 τσα. Όχι, να καλέσουμε τους πυροσβέστες. Όχι, ποιος πυροσβέστες μου λες, δεν είναι ανάγκη. Θα το τελειοποιήσω λιγάκι και τέρμα. Θα γίνει σαν καινούριο. Πιπί κουκού. Έλα, αρχηγέασε με να χτυπήσει ένα ακόμα, στο ορκίζομαι, θα το βάλω τον κόλ, θα το βάλω Ξέρεις τι σίγουρα. θα σου δώσω τώρα? Μια μπουνιά με αέρα. Όχι. Σπα! Δεν έβαλες κανένα. Όλα στο βρόντο και ζητάς κι άλλα. Ναι, έχω βαρεθεί πια να μου σουτάρει αυτό. Τα ρίχνει όλα έξω, όλα έξω. Εσύ πάψε πιο καλά, πάψε Γιατί? Να πάψει να με νευριάζει, δεν απέκουσε κανένα, τουλάχιστον να πάψει. Και νομίζεις πως είμαι ο άνθρωπος λάστιχο εγώ? Έχει δίκιο. Πρέπει να αλλάξω εσένα. Όχι, γιατί... Τάισον! Έλα εδώ. Σούταρε εσύ. Όχι, μη σουτάρει ο Τάιζον. Ρίχνει κανονιές, θα με τσακίσει. Α, φοβάσαι από πάνω. Έχει δίκιο το παιδί μου. Είσαι φοβιτσιάρης. Φοβιτσιάρης, Ναι, ευχαριστώ, αρχηγέ. Και συγκούνησε. Τσιγκούνης. Άντε εσύ στο τέρμα. Εγώ. Ναι. Εντάξει, θα πάω για να σας δείξω τι καλό από αποκρού. Απέκρουσα, όχι δεν απέκρουσα, απέκρουσα και αποκρού. Και τα δυο μαζί. Γι' αυτό είσαι τόσο βλαμμένος. Άντε. Εντάξει, Άντε. παρακαλώ, εξαφανίσου. Εντάξει. Τσακισέ τον. Τον σκότωσα. Σκότωσέ τον. Να δω. Πάρε! Τον έστειλες. Αλήθεια? Ναι, τον σκότωσες. Μίλησες με αυτόν? Ναι, με πιάσε. Είναι πολύ ανάποδος. Όχι, δεν είναι ανάποδος, Γιασμίν. Κάνει ό,τι θα έκανε ο κάθε πατέρας. Ναι, μα το παράκανε. Είναι πολύ ζηλιάρης. Εντάξει, αλλά γιατί σ' αγαπάει. Ναι, το ξέρω πως μ' αγαπάει. Αλλά πρέπει να δεχτεί πως δεν είναι πια ένα μωρό. Ναι, σίγουρα. Δεν είσαι πια μωρό. Είσαι σχεδόν γυναίκα πια. Η πιο όμορφη του κόσμου. Και μη στεναχωριέσαι. Θα δεις πως ο μπαμπάς σου θα μαλακώσει. Τι σου είπα εγώ, πιτσιρίκα? Και εσύ δεν πρέπει να μάθεις να σέβεσαι τη μικρούλα μου. Με κατάλαβες έτσι?
Πολύ χαρούμενος. Τελικά μπόρεσες να τα φτιάξεις με τη Γιασμίν, Ναι, αλλά δεν είναι μόνο γι' αυτό. Ναι, το ξέρω. Επειδή ξαναγύρισες στους Ατρόμητους. Και θα ξανακερδίσω την αδελφή μου. Πάντα ήμουν η αδελφή σου, Χέντι. Ναι, αλλά υπήρχαν στιγμές που φαινόταν πως δεν είσαι. Μα κατάλαβε με. Ήμουν πολύ μπερδεμένη, βλέπεις. Πάει καιρός που δεν έβλεπα τον μπαμπά και... Συγγνώμη. Εντάξει, εντάξει. Σε συγχωρώ, Νατή. Θα είμαστε τώρα πιο ενωμένοι από ποτέ, εντάξει? Ναι, όπως πάντα. Ο γέρος μου πρέπει να δραπετεύσει αυτή τη βδομάδα, πριν τα γενέθλιά σου. Και γιατί θέλει να έρθει και να παρευρεθεί στη γιορτή μου. Ήταν ένα αστείο, ευτυχία, όπως λέει η Μα γιατί γελάς? Δεν είπα αστείο, δεν ήταν αστείο. Πρέπει να γελάς στη ζωή, δεν μπορείς να είσαι πάντα πικραμένος. Πρέπει να το καταλάβεις. Ναι, αλλά εγώ θα γελάσω μόνο όταν ο γέρος μου δραπετεύσει από τη φυλακή. Εντάξει, και γιατί θες να το σκάσει πριν από τις 22? Μα για να δει και τον αγώνα. Γιατί ο γέρος μου, όπως και ο Λορενσούτη, μισούνε τους Ατρόμητους. Αυτό μ' αρέσει σε αυτούς, είμαστε στην ίδια όχθη. Μα γιατί δεν τον βοηθάς και εσύ λιγάκι για να το σκάσει? Μη μ' αγγίζεις εμένα, Εντάξει. Μη σε τσακίσω. Εντάξει. Πρόσεχε, γιατί εγώ δεν είμαι ο Νάτσο, Πώς μου το ζητάς αυτό? Κοίτα, ένας πασίγνωστος επιχειρηματίας, ο Μαλτίνη Ρόμουλο. Company, Inc. Ένας άντρας γεννημένος για τις δουλειές. Τι είμαι, κάνεις τραπέζι εγώ? Πάρε, ευχαριστώ. Για να μην λέτε μετά πως εγώ δεν φέρνω ποτέ μου σπόρια. Εντάξει, μην ανησυχείς γι' αυτό. Για μένα το να τρώω σπόρια είναι ένα βραβείο. Πάρε. Σας είπα, σήμερα κέρδισα μια φανέλα από τα σπόρια. Είναι η δεύτερη που κερδίζω. Ωραία. Γιατί δεν τη χαρίζεις στη Βαλέρια για να τη βάλεις στο γάμο της? Παιδιά, δεν ξέρετε τι έγινε με τον ηφικό. Θέλησαν να φτιάξουν την τρύπα και έγινε χειρότερα. Η Βαλέτα έμαθε αυτό. Όχι, όχι βέβαια. Ναι, πιο καλά να το δει το Σάββατο όταν πάει να το βάλει. Έτσι θα αναβληθεί ο γάμος και θα έχει χρονολίτο να την κατακτήσει. Μπράβο, πολύ ωραία. Δεν είναι πως το γρουζουζεύω, αλλά για μένα όλα αυτά είναι μια βλακεία. Η Βάλε δεν πρόσεξε ποτέ το λίτο. Γιατί να αλλάξει τώρα? Εξάλλου δεν νομίζω πως θα αναβληθεί ο γάμος για έναν ηφικό. Ίσως πάει να παντρευτεί με το νυχτικό. Είδατε που τελικά τα έφτιαξαν αρκετοί. Έχουμε μείνει λίγοι πια. Υπόλοιπο. Ναι. Ξέρεις κάτι για τον Ταντέο? Για τον Αντέο? Ναι. Ναι, ξέρω πολλά. Κρίμα που δεν μπορώ να στα πω. Έτοιμο. Είναι μια επιτυχία. Αυτό είναι. Γεια σου κύριε Βίκτορ. Γεια σου κύριε Αρτούρο. Για πες μου, μήπως είδες μια φανέλα της Λοσάντες που είχα στη Σοφίτα? Μια με κάτι καραβάκια εννοείς? Που ήταν πολύ βρώμικη? Όχι και βρώμικη, τη φόρσα στο τελικό που παίξαμε την Μπάλφιν. Την άφησα με τον υδρότα επίτηδες. Μα σε παρακαλώ κύριε Αρτούρο, δεν φυλάνε έτσι μια ανάμνηση? Α, θα μου μάθεις εσύ πως φυλάγεται μια ανάμνηση? Μα φυσικά, σε ένα λεπτό θα σου τη δώσω. Πώς θα μου τη δώσεις, ώστε την έχεις εσύ? Όχι, απλά την πλένω. Να δούμε τι έγινε. Τι είναι αυτό? Η φανέλα των Λοσάντες δεν είχε πολλές ρίγες? Ναι. Εντάξει, εδώ είναι αρκετές. Οι υπόλοιπες που λείπουν θα βγουν σε λίγα λεπτά. Μην ανησυχείς, Λίτο. Η Βάλε δεν θα παντρευτεί. Άκουσα κάτι. Με νοιάζει πολύ λίγο τι θέλει να κάνει η Βάλε. Καταλαβαίνεις? Αν θέλει να παντρευτεί με αυτό το βλάκα, το κάνει. Λίτο, η Βάλε δεν θα μπορέσει να παντρευτεί. Για σταθείτε λιγάκι. Τι πονηριά σκαρφιστήκατε τώρα? Μπόκα, δείξ' του. Τι είναι αυτό? Είσαι στραβός. Δεν βλέπεις πως είναι το νηφικό της Βάλε? Της το βουτήξαμε. Δεν θα μας σιγάρεις? Όχι. Εσείς είστε τρελείς. Θέλαμε μόνο να σε βοηθήσουμε, Λίτο. Όχι, μην με βοηθάτε πια. Να δω αν το χωράει το μυαλό σας αυτό. Δεν θέλω να με ξαναβοηθήσετε πια, καταλάβατε? Πώς κλέψατε τον ηφικό της Βαλερία? Ποιο μυαλό το σκέφτηκε αυτό, ποιο? Ο Μπόκα. Αυτός της το πήρε. Ναι, ωραία, αλλά ήταν ιδέα όλων μας. Ωραία, αφού ήταν ιδέα όλων, να πάτε να το βάλετε εκεί που ήταν το ηφικό. Δεν μπορούμε να το επιστρέψουμε.
Δεν πήρε χαμπάρι πως το κλέψαμε. Ωραία. Καλύτερα τότε. Αφού δεν το κατάλαβε και πριν το καταλάβει και με μπλέξετε και εμένα σε φασαρίες και μπλέξετε και εσείς σε φασαρίες, να πάτε να το βάλετε εκεί που ήταν το νηφικό. Αν μου επιτρέπετε εμένα, νομίζω πως το να επιστρέψουμε τον νηφικό στη Βαλέρια θα ήταν σαν να είμαστε συνένοχοι στο να δώσουμε την έγκρισή μας σε αυτό το γεμάτο ψέματα, ίντρικες και παρεξηγήσεις γάμο. Μίλησα. Μπράβο! Δεν θα το επιστρέψουμε λοιπόν. Α, ναι, τότε θα το επιστρέψω εγώ. Πού ήταν το νηφικό? Κατοικία Κακόνη, ποιος είναι? Α, τη νέα καλή μου, πώς είσαι? Εγώ καλά. Περίμενε λιγάκι να σου τη δώσω, περίμενε λίγο. Τάτη, η φίλη σου η Καρίνα. Γεια σου Κάρη, τι κάνεις? Τι? Όχι, δεν μπορείς να έρθεις. Ναι, ξέρω πως ο Χέντι τα έφτιαξε πια με τη Γιασμίν, αλλά εσύ μην εμφανιστείς εδώ. Όχι, είναι ένα κόλπο του μπαμπά μου. Όχι, μην ανησυχείς, έχει κι άλλη κόπια του βίντεο. Ναι. Κάρη, είσαι ή δεν είσαι μια φωνιάς, Εντάξει, σ' αφήνω. Γεια. Αυτό είναι το μωρό μου. Λοιπόν, Μποκίτα, έλα. Άντε να φέρεις το κουτί να το φυλάξουμε. Όχι, Λίτο, άσε να πάω εγώ. Είναι πάνω στην τουλάπα. Άντε. Δεν θέλω να ζαρώσει. Έρχεται η μπάλα. Τι να κάνω, τι κάνω τώρα, τι κάνω με τον νηφικό στο χέρι, τι κάνω. Προσπάθησα να το θρύψεις, Λίτο. Και πού να το βάλω? Γρήγορα. Μπράβο. Εδώ είναι. Γρήγορα. Έφτασε. Τι πάθατε εσείς? Κοίτα, τα παιδιά με έχουν τρελάνει. Κάθε μέρα με ρωτάνε για σένα. Ηρέμησε όμως, δεν είπα τίποτα, δεν ξέρουν ποια είσαι. Όμως θα ήθελα να σε γνωρίσουν, Έλα, σίγουρα δεν θες να έρθεις στη λέσχη μαζί μου. Μα γιατί όχι? Ένα πράγμα σου λέω. Δεν θα μου άρεσε να σε πάω σαν φίλη μου. Κατάλαβες? Καλά, θα στο πω στα ίσια. Θες να γίνεις το κορίτσι μου? Σας ρώτησα τι πάθατε. Τίποτα, βάλε, άφησε. Όχι, τους γνωρίζω πολύ καλά. Κάπου θα έχουν μπλέξει. Για να δω τι συμβαίνει. Εμείς εννοείς? Ναι, σε τι έχουμε μπλέξει εμείς? Έλα τώρα, πάμε το νηφικό σου. Κόκα είναι μέσα, Πάμε. Τι έκανες, Μποκίτα, τι έκανες? Τι κάνουμε τώρα? Τουλάχιστον θα της το δώσουμε καθαρό, Πώς σταματά αυτό το πράγμα? Να το σταμάτησε, εντάξει. Και πείτε μου, ποιος έβγαλε τον νηφικό μου από το κουτί? Είμαστε εμείς οι πρώτοι.